Ζω, άρα υπάρχω. Η 15η εκπομπή του UCY Voice που πραγματεύεται ζητήματα αναπηρίας και των προεκτάσεών της στην κυπριακή κοινωνία. Δευτέρα 7 με 8 το βράδυ. Παρουσιάζει η Αγγελική Σιλούρη. Επιμέλεια Όμιλος Ενιαίας Εκπαίδευσης του Πανεπιστημίου Κύπρου. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε κοντά μας στην εκπομπή «Ζω, άρα υπάρχω». Σήμερα κοντά μας είναι μια πρώην συμφοιτήτρια, μια εκπαιδευτικός, μάχημη, συνάδελφος, φίλη. Είναι η Μύρια Πιερίδου. Μύρια, καλησπέρα σου. Καλησπέρα. Καλώς ήρθες στην εκπομπή μας. Ευχαριστώ που με καλέσατε. Αρχικά να πούμε ότι ήσουν και εσύ φοιτήτρια του Πανεπιστημίου Κύπρου, έκανες το προπτυχιακό σου εδώ, έκανες το μεταπτυχιακό σου στο Institute of Education στο University του Λονδίνου. Σωστά? Σωστά. Πολύ σωστά τα λέω εδώ. Και το μεταπτυχιακό σου ήταν στην κοινωνιολογία της εκπαίδευσης, σωστά? Ναι. Οι επιπτώσεις των ειδικών μονάδων στην εκπαίδευση παιδιών με αναπηρία. Ακριβώς έτσι. Και στη συνέχεια επέστρεψες κοντά μας. Λοιπόν, έκανες και το διδακτορικό στο Πανεπιστήμιο Κύπρου και σήμερα που μιλάμε είσαι μια εκπαιδευτικός πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης. Ναι. Σωστά τα είπα. Χαίρομαι. Μύρια, έχεις ασχοληθεί αρκετά με το θέμα του νόμου του 99 περί ένταξης. Ναι. Και αυτό ήταν και το βασικό σου θέμα σε μελέτη περίπτωση στο διδακτορικό σου, αν δεν απατώμε. Θα ήθελες να μας πεις κάποια πράγματα σχετικά με τη μελέτη σου? Αρχικά πώς ξεκίνησε, τι ήταν το ενδιαφέρον, ένα τουλάχιστον από τα ενδιαφέροντα που εντόπισες κατά τη μελέτη σου? Βασικά ο λόγος που συνέχισα το διδακτορικό μου ήταν ότι είχαν προκύψει επιπλέον ερευνητικά ερωτήματα μέσα από τη μεταπτυχιακή μου διατριβή στο Institute of Education. Οπότε με την επιστροφή μου στην Κύπρο ξεκίνησα να δουλεύω στο ολοήμερο σχολείο και παράλληλα ξεκίνησα το διδακτορικό μου, το οποίο αποτελεί μια έρευνα για τις πρόνοιες της ισχύουσας νομοθεσίας του 1999, η οποία θεσμοθέτησε την ένταξη παιδιών με αναπηρία στα γενικά εκπαιδευτικά πλαίσια. Το διδακτορικό μου ήταν μια ποιοτική έρευνα ως μελέτη περίπτωσης σε ένα γενικό δημοτικό σχολείο, χρησιμοποιώντας μη συμμετοχική παρατήρηση 7 παιδιών με αναπηρία για περίοδο 3 μηνών, ημιδομημένες συνεντεύξεις με 22 εκπαιδευτικούς και γονείς και κριτική ανάλυση της νομοθεσίας. Τα βασικά μου αποτελέσματα αφορούν την αυτόνομη λειτουργία των ειδικών μονάδων στα πλαίσια των γενικών δημοτικών σχολείων, τη συνεργασία γονέων και ειδικών εκπαιδευτικών στα πλαίσια των συναντήσεων των πολυθεματικών επιτροπών, αλλά και τις μορφές αποκλεισμού τις οποίες αντιμετώπιζαν τα παιδιά με αναπηρία καθ' όλη την τρίμηνη μου παρατήρηση. Σήμερα όμως προτιμώ να συζητήσουμε μόνο 2 από αυτά τα 3 αποτελέσματα, διότι θα μας πάρει αρκετό χρόνο. Άρα είχαμε αρκετά αποτελέσματα, έτσι? Ναι. Θα ήθελες να αναφερθείς, ας ξεκινήσουμε με ένα από αυτά τα αποτελέσματα. Θα ήθελα πάρα πολύ να είναι θετικά, αλλά κάτι μου λέει από το βλέμμα σου ότι δεν θα είμαι τόσο ικανοποιημένη από το αποτέλεσμα. Ναι, δυστυχώς τα αποτελέσματα μου ήταν μάλλον αποθαρρυντικά για την εφαρμογή της νομοθεσίας του 1999. Δείχνουν το λαθασμένο τρόπο με τον οποίο ερμηνεύεται η νομοθεσία από τους εκπαιδευτικούς, τις παρανοήσεις των εκπαιδευτικών στους όρους της ένταξης και ενιαίας εκπαίδευσης, αλλά και τις ελλείψεις του εκπαιδευτικού συστήματος μας γενικότερα. Ξεκινώντας με τις ειδικές μονάδες, διαφάνηκε μέσα από την τρίμηνη παρατήρηση ότι αυτές λειτουργούσαν αυτόνομα μέσα στο σχολικό περιβάλλον. Και αυτό υπήρχε διότι είχαν οικονομική ανεξαρτησία από το υπόλοιπο σχολείο, είχαν τη δυνατότητα να κάνουν τις δικές τους δραστηριότητες, αλλά και ξεχωριστές εκδρομές, ενώ τα παιδιά ακολουθούσαν ξεχωριστό εξατομικευμένο πρόγραμμα εκπαίδευσης, το οποίο δεν βασιζόταν πάντοτε στο αναλυτικό πρόγραμμα της τάξης στην οποία άνοικαν ηλικιακά, και είχαν και διαφορετικό ορολόγιο πρόγραμμα το καθένα.
Οπότε με βάση όλα αυτά τα στοιχεία καταλαβαίνουμε ότι η λειτουργία της ειδικής μονάδας μέσα στο σχολείο αποφασιζόταν σχεδόν εξ ολοκλήρου από την εκάστοτε ειδική δασκάλα, η οποία ήταν υπεύθυνη για την ειδική μονάδα. Και πολύ λίγο ρόλο έπαιζε ο διευθυντής του σχολείου και ακόμα και οι γενικές δασκάλες. Δυστυχώς σημειώθηκε επίσης και μηδαμινή αξιολόγηση εκ μέρους του διευθυντή στο έργο της ειδικής μονάδας, κάτι που μας δείχνει ότι αρκετά συχνά μπορεί οι ειδικές δασκάλες να λειτουργούν εντελώς ανεξάρτητα, χωρίς να γίνεται κάποιος έλεγχος τόσο στο περιεχόμενο της διδασκαλίας τους, όσο και στον τρόπο διδασκαλίας τους. Θες να πεις δηλαδή ότι υπήρχε πλήρης αυτονομία και αυτοέλεγχος, ο διευθυντής, εξωτερικοί παράγοντες δεν είχαν λόγο ή και σύμπραξη? Δεν σημειώθηκε, τουλάχιστον στη δική μου μελέτη, δεν σημειώθηκαν προοπτικές συνεργασίας, πρακτικές συνεργασίας μάλλον, ανάμεσα στο εκπαιδευτικό προσωπικό του σχολείου, και αυτό γιατί υπήρχε η πρόφαση της καταλληλότητας της εκπαίδευσης των παιδιών ανάλογα με τις ανάγκες τους και την εξειδικευμένη υποστήριξη που θα έπρεπε να λαμβάνουν, η οποία θεωρείται ότι έπρεπε να παρέχεται μόνο από ειδικό εκπαιδευτικό. Οπότε ο διευθυντής τόνισε ότι είχε απόλυτη εμπιστοσύνη στις ειδικές δασκάλες και ότι αυτές μπορούν να αποφασίζουν εξ ολοκλήρου τόσο για το πρόγραμμα του παιδιού, όσο και για το περιεχόμενο της διδασκαλίας και τον τρόπο διδασκαλίας τους. Αυτό θα μπορούσε να ερμηνευθεί και ως άγνοια ή απλά διαφορία? Νομίζω ότι είναι ένας συνδυασμός των δύο, αλλά και το γεγονός ότι οι γενικοί εκπαιδευτικοί έχουν πιστεί ότι δεν είναι κατάλληλοι για να εκπαιδεύσουν τα παιδιά με αναπηρία. Αυτή η πρόφαση των εξειδικευμένων γνώσεων και ότι μόνο οι ειδικοί εκπαιδευτικοί είναι κατάλληλοι για τα παιδιά με αναπηρία, σημαίνει ταυτόχρονα και ότι οι γενικοί δάσκαλοι δεν τα θεωρούν ως μέρος της τάξης τους, δεν τα θεωρούν ως μέρος του μαθητικού πληθυσμού τους και ασχολούνται μόνο με τα υπόλοιπα παιδιά χωρίς αναπηρία. Αυτό δημιουργεί ένα φαύλο κύκλο μέσα στο σχολείο, καθώς οι ειδικές δασκάλες αποκτούν πάρα πολύ μεγάλη δύναμη και εξουσία στην εκπαίδευση των παιδιών και ουσιαστικά καθορίζουν το εκπαιδευτικό τους μέλλον. Ο διευθυντής δηλώνει μεν ότι έχει εμπιστοσύνη στους ειδικούς και ταυτόχρονα τηρεί μια μάλλον αδιάφορη στάση, και οι γενικές δασκάλες επαναπαύονται από το γεγονός ότι δεν έχουν οι ίδιες την ευθύνη των παιδιών με αναπηρία για την ανάπτυξη και την εκπαιδευτική τους πορεία. Μάλιστα. Ας αφήσουμε λίγο σε παρένθεση το γεγονός της εξωτερικής κοινότητας, ας το θέσουμε, από την ειδική τάξη, και θα ήθελα να μας πεις ποια ήταν η κατάσταση που αντιμετώπισες μέσα στην τάξη. Διότι καλώς ή κακώς οι δάσκαλοι που βρίσκονται σε τέτοιες τάξεις θα μπορούσαν να λειτουργήσουν, εφόσον τους δίνεται η ευκαιρία, να λειτουργήσουν και αυτόνομα θετικά, γιατί όχι? Εννοείς μέσα στα πλαίσια των ειδικών μονάδων τώρα ή στα πλαίσια των... Ας περιοριστούμε μέσα στην ειδική μονάδα, αφού οι εξωτερικοί παράγοντες δεν μας είναι χρήσιμοι στην παρούσα φάση. Η παρατήρηση ξανά δυστυχώς έδειξε ότι αν και υπήρχε τόση μεγάλη ελευθερία κινήσεων μέσα στην ειδική μονάδα και άρα θα μπορούσαν να υπάρχουν θετικά επακόλουθα για τα παιδιά με αναπηρία, φανερώθηκε ότι οι ειδικές δασκάλες δεν λαμβάναν τόσο πολύ στα σοβαρά το ρόλο τους. Και τι εννοώ με αυτό? Ότι τα εξατομικευμένα προγράμματα εκπαίδευσης καταρχάς, όπως δήλωσε η ίδια η ειδική δασκάλα για το κάθε παιδί, ανάφερε ότι δεν άλλαζαν από τη μία χρονιά στην άλλη ιδιαίτερα. Άρα δεν υπήρχε εκπλήρωση των μαθησιακών στόχων που θέτονταν για το κάθε παιδί κάθε χρόνο. Υπήρχε δηλαδή μια στασιμότητα. Αυτό θα πρέπει να μας προβληματίσει. Πέρα από αυτό, το ορολόγιο πρόγραμμα το οποίο είχαν τα παιδιά με αναπηρία δεν τηρούνταν πάντοτε μέσα στα πλαίσια των ειδικών μονάδων. Δηλαδή ένα παιδί που έπρεπε να κάνει 3 περίοδους μαθηματικά, 1 ελληνικά και 2 τέχνη για παράδειγμα, μπορούσε να κάνει ένα εντελώς διαφορετικό πρόγραμμα μέσα σε 1 μέρα. Επειδή δεν υπήρχε αξιολόγηση, δεν υπήρχε έλεγχος στα πλαίσια των ειδικών μονάδων, οι ειδικές δασκάλες μπορούσαν να τροποποιούν ελεύθερα
το πρόγραμμα των παιδιών και για αρκετές ημέρες σημειώθηκε ότι δεν υπήρχε παραγωγή οποιοδήποτε εκπαιδευτικού έργου. Οπότε τα παιδιά κατέληγαν να είναι σαν τουρίστες μέσα στα πλαίσια του σχολείου, από τη στιγμή που δεν προχωρούσαν μαθησιακά, δεν φαινόταν να υπάρχουν οργανωμένοι στόχοι, οργανωμένες δραστηριότητες, συνεργασία με τη γενική δασκάλα έτσι ώστε να υπάρχει μια συνέχεια μεταξύ των δύο εκπαιδευτικών πλαισίων. Και αυτά τα αποτελέσματα είναι αρκετά αποθαρρυντικά και θα πρέπει να προβληματίσουν τόσο εμάς ως εκπαιδευτικούς αλλά και το Υπουργείο Παιδείας και Πολιτισμού για τον τρόπο με τον οποίο αξιολογούνται οι ειδικές μονάδες αλλά και τον τρόπο με τον οποίο λειτουργούν. Μάλιστα. Ήθιστε να αναφέρετε ότι εσείς που είστε απ' έξω δεν μπορείτε να γνωρίζετε τι γίνεται μέσα στις ειδικές τάξεις, δεν μπορείτε να ξέρετε ποιες είναι οι ανάγκες του κάθε παιδιού, γιατί το κάθε παιδί έχει το δικό του ρυθμό, τις δικές του ανάγκες κτλ. Και μιλάτε λίγο έξω από το χώρο. Ποια είναι η τοποθέτησή σου πάνω σε αυτό το θέμα? Νομίζω ότι αυτό επιστρέφει στο σημείο που ανάφερα προηγουμένως με την πρόφαση των εξειδικευμένων γνώσεων και της καταλληλότητας της εκπαίδευσης για παιδιά με αναπηρία, με ειδικές ανάγκες. Πιστεύω ότι αυτό αποτελεί ένα επιχείρημα των ατόμων που προωθούν τον αποκλεισμό των παιδιών με αναπηρία και θέλουν να τα τοποθετούν σε διαχωριστικά περιβάλλοντα. Η ενιαία εκπαίδευση, αποδεδειγμένα διεθνώς μέσα από έρευνες, μπορεί να βοηθήσει και να ενισχύσει όχι μόνο τα παιδιά με αναπηρία, αλλά όλα τα παιδιά, τα οποία υπάρχουν μέσα στα σχολεία μας. Το πρώτο θέμα που θα έπρεπε να γίνει όμως, για να είναι αυτό εφικτό, θα είναι η επιμόρφωση των εκπαιδευτικών, η συστηματική και ουσιαστική τους επιμόρφωση σε θέματα ένταξης και ενιαίας εκπαίδευσης, έτσι ώστε να νιώθουν την αυτοπεποίθηση ότι μπορούν να εκπαιδεύσουν όλα τα παιδιά, αλλά και να είναι όντως σε θέση να το πράξουν, να εφαρμόσουν διαφοροποιημένες δραστηριότητες, να έχουν έγνοια για την κοινωνικοποίηση των παιδιών και για την επιτυχημένη τους ένταξη. Πιστεύω ότι η ένταξη είναι απαραίτητη, η ενιαία εκπαίδευση είναι απαραίτητη και δεν θα πρέπει να συνεχίσουμε να διαιωνίζουμε αυτές τις διαχωριστικές πρακτικές μόνο και μόνο επειδή θέλουμε να εργοδοτούμε περισσότερο ειδικό προσωπικό και να συνεχίζουμε αυτή την πρόφαση για τις εξειδικευμένες γνώσεις μερικών ατόμων. Να τολμήσω να ρωτήσω τι αίσθηση σου άφησε αυτή η μελέτη σου στα πλαίσια του διδακτορικού σου? Πολλοί θα μπορούσαν να αποθαρρυνθούν, άλλοι να πεισμώσουν. Ναι, βασικά αυτό που έκανε το διδακτορικό μου ήταν να με περάσει μέσα από διάφορα στάδια. Υπήρχαν ups and downs που λέμε, δηλαδή κάποτε χαιρόμουν πάρα πολύ με τις θετικές πρακτικές που έβλεπαν να εφαρμόζουν μεμονωμένα μεν, αλλά υπήρχαν οι γενικές δασκάλες. Άλλοτε ένιωθα λύπη, στεναχώρια και θυμό και αγανάκτηση όταν έβλεπα παιδιά με αναπηρία να αποκλείονται χωρίς ουσιαστικό λόγο από δραστηριότητες τις οποίες θα έπρεπε κανονικά να εντάσσονται. Και με το τέλος του διδακτορικού ένιωσα ότι έπρεπε κάτι να κάνω, ότι θα ήταν λάθος μου από τη στιγμή που ξέρω ότι αυτά τα πράγματα συμβαίνουν μέσα στην εκπαίδευση, να παραμείνω αμέτωχη και αδρανής. Οπότε αυτό που κάνω είναι ουσιαστικά η έρευνα μου καθοδηγεί πλέον την εκπαιδευτική μου πράξη. Προσπαθώ συνειδητά και έντονα να περάσω θετικές απόψεις για θέματα διαφορετικότητας στους συναδέρφους μου και στα παιδιά στα οποία διδάσκω και να γίνομαι κάθε μέρα μια καλύτερη εκπαιδευτικός, γιατί νομίζω ότι έτσι θα έπρεπε να σκέφτονται και οι περισσότεροι από εμάς. Είναι αυξημένες οι δυσκολίες πλέον μέσα στα σχολεία, διότι τα παιδιά αντιμετωπίζουν διάφορα κοινωνικά, οικονομικά προβλήματα και εκπαιδευτικά και είναι δουλειά μας να βοηθούμε να αναπτύσσονται και να γίνονται καλύτερα. Μια εύλογη απορία που θα μπορούσε να γεννηθεί αυτή τη στιγμή από τον καθένα που σ' ακούει θα ήταν κατά πόσο είσαι πολύ καλή ρήτορας ή πιστεύεις και εφαρμόζεις τα όσα λες.
Θα αφήσω το μυστήριο, θα περάσουμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα, να χαλαρώσουμε λιγάκι και θα επιστρέψουμε να μας λύσει την απορία. Επιστρέψαμε κοντά σας, δεν σας λείψαμε, εδώ είμαστε με τη Μύρια, συνεχίζουμε την ωραία μας κουβέντα και στο πρώτο μέρος της εκπομπής αναφερθήκαμε στο διδακτορικό της. Μιλήσαμε για τη μελέτη σου, Μύρια, στην εκπαίδευση, στην κυπριακή πραγματικότητα. Είδαμε κάποια αποτελέσματα από τις ειδικές τάξεις και το πώς ανταποκρίνεται η ένταξη στην νομοθεσία και το αντίστροφο. Μας τα είπες πάρα πολύ ωραία και τώρα πράγματι και εγώ και οι ακροατές μας θέλουμε να μάθουμε κατά πόσο εφαρμόζεις κιόλας αυτά που μου είπες ότι ήρθαν ως απόρρια από το διδακτορικό σου. Η θέλησή σου να δραστηριοποιηθείς και να καταπολεμήσεις αυτή την αδιαφορία που πήρες. Ναι. Βασικά να πω ότι αυτή η συνειδητή μου προσπάθεια στο να βελτιώνομαι συνεχώς και να αναπτύσσω πρακτικές ένταξης μέσα στα πλαίσια του σχολείου και να συνεργάζομαι με τους εκπαιδευτικούς έρχεται και ως απόρρια του πρώτου μου πτυχίου ως δασκάλα στο Πανεπιστήμιο Κύπρου με ειδίκευση την ειδική και ενιαία εκπαίδευση, καθώς είχαμε μάθει από την αρχή ότι θα έπρεπε να κάνουμε συλλογικά μέσα στα πλαίσια του σχολείου μια πολύ εντατική προσπάθεια για να μπορέσουμε να πετύχουμε την ουσιαστική ένταξη των παιδιών με αναπηρία. Αυτό που έκανε το διδακτορικό όμως ήταν να με βοηθήσει να εντοπίζω πολύ πιο εύκολα πρακτικές οι οποίες αποκλείουν τα παιδιά με αναπηρία είτε ηθελημένα είτε άθελα των εκπαιδευτικών που τις εφαρμόζουν. Ο τρόπος με τον οποίο ανταποκρίνομαι τώρα εγώ, έχοντας υπόψη αυτόν τον αναστοχασμό τον οποίο κάνω συνεχώς, είναι ότι προσπαθώ να μιλώ με τους εκπαιδευτικούς, με τους συναδέλφους μου, να τους ενημερώνω για θέματα ένταξης, να τους ενθαρρύνω για να συμμετέχουν σε συνέδρια για να ενημερώνονται περαιτέρω, όχι μόνο από εμένα, αλλά και να καταρτίζουμε προγράμματα δράσης μέσα στα πλαίσια του σχολείου, τα οποία να ενισχύουν ολόκληρο το μαθητικό πληθυσμό. Ο τρόπος με τον οποίο λειτουργήσα φέτος στο σχολείο που βρίσκομαι, το οποίο είναι ένα σχολείο στην επαρχία Λευκωσίας και λειτουργεί με σύμπλεγμα, έχει πολύ μικρό αριθμό παιδιών και 4 εκπαιδευτικούς μόνο στο σχολείο αυτό, είναι ότι από την αρχή καταρτήσαμε ένα σχέδιο δράσης μέσα στα πλαίσια του δεύτερου υποέμφασης στόχου του Υπουργείου Παιδείας και Πολιτισμού για φέτος για την ενεργό πολιτότητα και για την κοινωνική αλληλεγγύη. Το θέμα της αναπηρίας και της διαφορετικότητας γενικότερα εντάσσεται πολύ καλά μέσα σε αυτό το στόχο και αυτή ήταν η αφορμή για να καταρτηθεί μαζί με τους εκπαιδευτικούς, μαζί με τους συναδέλφους μου, ένα εντατικό σχέδιο δράσης τρίμηνης διάρκειας, από τότε που ξεκίνησα στο σχολείο μέχρι σε λίγο καιρό που φεύγω, έτσι ώστε να αναπτύξουμε θετικές στάσεις για τη διαφορετικότητα μέσα στο μαθητικό μας πληθυσμό και να ενισχύσουμε την αποδοχή της διαφορετικότητας. Πριν συνεχίσεις να μας δώσεις έτσι λίγα στοιχεία για το σχολείο, μιλάμε για ένα σχολείο το οποίο είπες ότι έχει λίγα παιδιά, σε αριθμό και ηλικίες. Τα συμπλέγματα είναι 3, δηλαδή έχουμε πρώτη Δευτέρα τάξη μαζί, είναι 9 παιδιά, τρίτη Τετάρτη μαζί 4 παιδιά και πέμπτη έκτη μαζί είναι 10 παιδιά. Οπότε στο σύνολο έχουμε 21-22 παιδιά στο σχολείο μας. 23. Ναι. Οι εκπαιδευτικοί είναι 3 οι οποίοι είναι μόνιμοι στο σχολείο και εγώ η οποία πηγαίνω μόνο 3 μέρες της εβδομάδας στο σχολείο και άλλες 2 είμαι σε δεύτερο δημοτικό. Και η διευθύντρια, σωστά? Η διευθύνουσα. Ναι, μία από τις 3 εκπαιδευτικούς είναι υποδιευθύντρια η οποία εκτελεί χρέη διευθύντριας, είναι διευθύνουσα του σχολείου.
και συμμετέχει κανονικά στις δραστηριότητες αυτές? Ναι, είναι ενήμερη από την αρχή. Η πρώτη δραστηριότητα στο σχέδιο δράσης ήταν να ενημερωθεί το προσωπικό του σχολείου για θέματα ένταξης, για θέματα διαφορετικότητας και σεβασμού αποδοχής, ούτως ώστε να είμαστε όλοι μαζί εκπαιδευτικοί με ένα κοινό σκοπό, διότι όταν είναι συλλογική η προσπάθεια είναι πολύ πιο πετυχημένη. Ο τρόπος με τον οποίο συμμετέχει ο κάθε εκπαιδευτικός ποικίλει. Εγώ εισηγήθηκα αρκετές από τις δραστηριότητες και προέβηκα σε μια επιμόρφωση, ας το πούμε σε εισαγωγικά, των συναδέλφων μου σε θέματα διαφορετικότητας. Συζητήσαμε για το θέμα της διαφοροποίησης στην γενική τάξη, για τα παιχνίδια στα διαλύματα, για υλικό το οποίο θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί μέσα στα πλαίσια της γενικής τάξης, το οποίο πάρθηκε από την ιστοσελίδα Ψηφίδες Γνώσης, το οποίο δημιουργήθηκε με υλικό μεταπτυχιακών φοιτητών στο Πανεπιστήμιο Κύπρου με επίβλεψη της κυρίας Σιμονίδου. Και έτσι σιγά σιγά ξεκινήσαμε όλοι μαζί να εφαρμόζουμε δραστηριότητες οι οποίες άγγιζαν το θέμα της διαφορετικότητας, χωρίς να γίνεται πολύ φανερό στα παιδιά ότι προσπαθούμε να περάσουμε αυτό το συγκεκριμένο στόχο. Όταν αυτό εξαπλώνεται, όταν έχουμε εμβόλυμες δραστηριότητες που προωθούν την εξάλειψη των στερεοτύπων και την ανάπτυξη θετικών στάσεων στα παιδιά, αυτό είναι πολύ πιο αποτελεσματικό από το να κάναμε μόνο μία ημερίδα η οποία να ήταν αφιερωμένη στην αποδοχή της διαφορετικότητας, για παράδειγμα. Άρα ένα πρώτο θετικό, σημαντικό στοιχείο που κρατάμε είναι το γεγονός ότι βρήκες το έδαφος. Ναι, βεβαίως. Υπήρξε κατανόηση, ήταν ανοιχτόμυαλοι οι συνεργάτες σου και πάνω απ' όλα ήταν συνεργάτες. Ναι, ήταν ακριβώς έτσι όπως το λες. Από την αρχή η αφόρμηση βασικά γι' αυτό ήταν μια συζήτηση που ξεκίνησε για το ραδιομαραθώνιο σε μια συνεδρία του προσωπικού στο σχολείο. Αμέσως ενημέρωσα τους εκπαιδευτικούς για την κριτική η οποία ασκείται στο θεσμό του ραδιομαραθωνίου πλέον, καθώς προωθεί το φιλανθρωπικό μοντέλο για τα άτομα με αναπηρία και τα κατηγοριοποιεί και τα υπονομεύει τα δικαιώματα τους ουσιαστικά. Και από τα διαχωρίζει ουσιαστικά. Ναι, βεβαίως. Και από εκεί και πέρα ξεκινήσαμε πιο συλλογικά μαζί με τους συναδέρφους μου μία προσπάθεια για το θέμα αυτό. Οι δραστηριότητες είναι αρκετές και πραγματοποιούνται τόσο από εμένα όσο και από τους συναδέρφους μου. Σου έχω πει ήδη ότι έχω κάνει την επιλογή και τους έχω δώσει στον καθένα ξεχωριστά υλικό από τις ψηφίδες γνώσης, η οποία ταιριάζει στην ηλικιακή τους ομάδα. Πέρα από αυτό, διαθεματικά προσπαθούμε να εντάσσουμε δραστηριότητες για το σεβασμό και την αποδοχή όλων των παιδιών. Στα αγγλικά, για παράδειγμα, μιλήσαμε στην Παγκόσμια Μέρα των Δικαιωμάτων των Παιδιών για τα δικαιώματα μας και τα ίδια τα παιδιά έκαναν επιλογή δικαιωμάτων τα οποία θεωρούσαν πιο σημαντικά. Αυτό αποτελούσε και τη βάση για να κάνουμε με τα παιδιά της 5ης και 6ης τάξης μια φωτογραφική περιδιάβαση στην κοινότητα, όπου και φωτογράφησαν οτιδήποτε θεωρούσαν ότι συσχετίζεται με την προσβασιμότητα. Και με βάση αυτό έκαναν και μια παρουσίαση σε όλο το σχολείο και σκοπεύουν να γράψουν και γράμμα στον κοινοτάρχη τους, ούτως ώστε να τους ζητήσουν χώροι οι οποίοι δεν είναι προσβάσιμοι αλλά είναι κοινοί, δημόσιοι χώροι, να γίνουν προσβάσιμοι για όλα τα άτομα, έτσι ώστε να εξυπηρετούνται και τα άτομα με αναπηρία και οι γονείς που έχουν καροτσάκι και οι ηλικιωμένοι και τα παιδιά και όλοι. Άρα το θέμα της προσβασιμότητας μπήκε σε ένα ευρύτερο πλαίσιο. Δεν στοχεύουμε μόνο σε μία ευάλωτη σε εισαγωγικά ομάδα. Πέρα από αυτό, έχουμε παιχνίδια στα διαλύματα τα οποία είναι ομαδικά και προωθούν το σεβασμό προς τον συμμαθητή μου, την ανάπτυξη φιλίας με όλα τα παιδιά του σχολείου, όχι μόνο με τους συμμαθητές μου, γιατί σου είπα ότι είναι πολύ μικρό το σχολείο και άρα όλα τα παιδιά συναναστρέφονται μεταξύ τους, ενώ έχουμε και ένα παιχνίδι με μυστικό φύλλο, όπου το κάθε παιδί τυχαία
διάλεξε μέσα από κλήρωση ένα συμμαθητή του ή συμμαθήτρια του, στον οποίο πρέπει να προσέχει στον τρόπο με τον οποίο του μιλά, του συμπεριφέρεται, τα παιχνίδια που κάνουν και ούτω καθεξής. Εκτός από αυτό... Μισό λεπτάκι. Ναι. Να σε διακόψω λίγο για να μείνουμε λίγο σε αυτό το παιχνίδι που πολύ μου άρεσε. Μυστικός φίλος. Ήταν ιδέα της συνάδελφου μου, δεν ήταν δική μου. Μάλιστα. Και τι ακριβώς, μυστικός φίλος, θα ήθελες να μας το περιγράψεις λίγο, να μας πεις τι ακριβώς είναι, ποιοι είναι οι συμπαίκτες, ας το πούμε. Οι συμπαίκτες είναι όλοι στο σχολείο και οι εκπαιδευτικοί, εκτός από την διευθύνουσα του σχολείου μας. Τα ονόματα όλων μας μπήκαν μέσα σε μια σακουλίτσα, το κάθε παιδί έπαιρνε το λαχνό του και έπαιρνε ουσιαστικά το όνομα ενός συμμαθητή ή συμμαθήτριας του, από διαφορετική τάξη. Μπορεί να ήταν και από την ίδια τάξη, αλλά από όλο το σχολείο. Από εκείνη τη μέρα και σε διάρκεια 10 ημερών, τα παιδιά πρέπει να έχουν συνειδητά να προσπαθούν να συμπεριφέρονται πιο καλά ανάμεσά τους, να κάνουν προσπάθειες για να παίζουν μαζί, να βρίσκουν τρόπους για να προσεγγίζουν τον άλλο, έστω και αν δεν ήταν φίλοι προηγουμένως, έστω και αν δεν έκαναν παρέα, χωρίς ο μυστικός φίλος να το ξέρει. Έπρεπε δηλαδή έτσι συγκαλυμμένα να προσπαθήσει να περαστεί αυτό το μήνυμα. Άρα αναπόφευκτα όλα τα παιδιά ξεκίνησαν να μιλούν πιο ευγενικά, να παίζουν περισσότερο μεταξύ τους, διότι αναμίξαμε τις παρέες του σχολείου μας. Αυτό το πετυχαίνουμε όμως και με τα ομαδικά παιχνίδια του διαλύματος, αλλά αυτός είναι ένας πιο διασκεδαστικός τρόπος για να αναπτύξουν τα παιδιά θετικές τάσεις συμπεριφοράς μεταξύ τους. Ακούγεται υπέροχο σαν ιδέα. Στην πράξη, αντιμετωπίσατε κάποια προβλήματα? Κανένα πρόβλημα. Κανένα πρόβλημα, διότι συμμετείχαμε και εμείς ως εκπαιδευτικοί, και εγώ έχω μία μυστική φίλη στο σχολείο, στην οποία συμπεριφέρομαι ακόμα πιο ευγενικά και της δίνω ακόμη περισσότερο σημασία, αλλά δεν πρέπει να το καταλάβουν οι άλλοι ότι είναι μυστική μου φίλη. Οπότε πηγαίνει αυτό σαν μία αλυσιδωτή αντίδραση, όλα τα παιδιά σιγά σιγά ξεκινάμε να συμπεριφερόμαστε πιο καλά, πιο ευγενικά ο ένας προς τον άλλον, και τα παιδιά και οι εκπαιδευτικοί. Μάλιστα. Ωραία, στο διάλειμμα είναι σημαντική ευκαιρία και είναι εύκολο εντός εισαγωγικών να βρούμε τέτοιες δραστηριότητες. Στο μάθημα όμως τι γίνεται? Στο μάθημα, όπως σου έχω ήδη αναφέρει, υπάρχουν εμβόλυμες δραστηριότητες διαθεματικά σε διάφορα μαθήματα. Σου μίλησα για τα αγγλικά, για τη φωτογραφική περιδιάβαση, για τα ελληνικά που χρησιμοποιούν, εγώ δεν κάνω ελληνικά, τα ελληνικά χρησιμοποιούν υλικό από τις ψηφίδες γνώσης οι συναδέρφοι μου. Κάνουμε επίσης στην τέχνη απτικούς πίνακες για τα άτομα που έχουν απώλεια όρασης ή τύφλωση, εμπνευσμένοι από την έκθεση του Μυρό που είχε ταξιδέψει στην Κύπρο πριν από μερικά χρόνια. Και επίσης για τη μέρα των γραμμάτων που ήταν πρόσφατα, κάναμε ένα πίκνικ διαβάσματος έξω όλα τα παιδιά, και μετά ο κάθε εκπαιδευτικός ξεχωριστά έκανε αφήγηση ενός βιβλίου και ζήτησε από τα παιδιά μετά να βάλουν επιπρόσθετους ήρωες, να γράψουν ένα εναλλακτικό τέλος και να το δραματοποιήσουν και ούτω καθεξής, και τα παραμύθια μας είχαν ως θέμα ξανά τη διαφορετικότητα. Οπότε έτσι με διάφορες δραστηριότητες γίνεται μια συστηματική προσπάθεια στο σχολείο για να αναπτυχθούν θετικές τάσεις προς τους συμμαθητές μας και γενικότερα προς το συνάνθρωπό μας. Αν και κάποιος θα έλεγε ότι αυτό είναι εύκολο στα πλαίσια ενός μικρού σχολείου, νομίζω ότι υπάρχουν οι τρόποι και οι δυνατότητες να πραγματοποιούνται τέτοια σχέδια δράσης και σε μεγαλύτερα σχολεία. Καθώς δεν είναι δύσκολο για τον εκπαιδευτικό να κάνει διαφοροποίηση αρχικά στο μάθημά του, στα πλαίσια του περιεχομένου της διδασκαλίας του, των στόχων του, των δραστηριοτήτων του, των κινήτρων, της επιβράβευσης, του εποπτικού υλικού, της αξιολόγησης και ούτω καθεξής, έτσι ώστε να ενισχύει τις ανάγκες όλων των παιδιών της τάξης του. Πέρα από αυτό, θεωρώ πολύ σημαντικό τη συνεργασία ανάμεσα στο προσωπικό του σχολείου. Για να πραγματοποιηθεί η ενιαία εκπαίδευση είναι
επιτακτική ανάγκη για ένα κοινό όραμα στα πλαίσια του προσωπικού και κυρίως και από το διευθυντή ή τη διευθύντρια. Δεν γίνεται να παλεύουν σε εισαγωγικά 2 άτομα για την ένταξη και το πολύ θετικό έργο που προκαλούν αυτά τα 2 άτομα με την πράξη τους να το χαλούν, ας πούμε, άλλοι εκπαιδευτικοί. Πρέπει αυτό να είναι κοινό και να γίνεται διάχυση των αποτελεσμάτων και των θετικών τρόπων διδασκαλίας, έτσι ώστε όλων των εκπαιδευτικών να αναπτύσσεται και να βελτιώνεται η πρακτική τους. Μάλιστα, επομένως μιλάμε για ένα κοινό όραμα. Ναι. Είναι απαραίτητο να υπάρχει το κοινό όραμα. Διότι αν δεν υπάρχει, τότε για ποιο σκοπό θα γίνονται τα πράγματα. Πρέπει να υπάρχει ένας σκοπός για να προσανατολίζεις τις πράξεις σου προς εκείνο το σκοπό. Άρα, εάν θέλω να πετύχω ένταξη, ουσιαστική ένταξη όλων των παιδιών στο σχολείο μου, πρέπει να έχω τη σύμφωνη γνώμη και την δέσμευση των συναδέρφων μου και σιγά σιγά να αναπτύσσω θετικές τάσεις και προς τα παιδιά. Διότι είναι αποδεδεγμένο ξανά ερευνητικά ότι εάν ο εκπαιδευτικός αντιμετωπίζει θετικά όλες τις κοινωνικές ομάδες και τη διαφορετικότητα του μαθητικού πληθυσμού του, αυτό θα αντανακλάται και στη συμπεριφορά των παιδιών του. Εάν ο ίδιος εκπαιδευτικός αποκλείει και περιθωριοποιεί, τότε με τον ίδιο τρόπο θα λειτουργούν και τα παιδιά του. Καθώς λειτουργούμε και σαν παράδειγμα, σημαντικό. Ναι, βεβαίως. Πολύ ωραία. Νομίζω ήρθε η ώρα μας να ακούσουμε λίγο τα τραγουδάκια μας, να χαλαρώσουμε και να επιστρέψουμε και πάλι κοντά σας. Επιστρέψαμε και πάλι, όπως υποσχεθήκαμε δεν αργήσαμε. Είμαστε εδώ πέρα με τη Μύρια, συνεχίζουμε την κουβέντα μας και δεν θέλω να σας πληγώσω, αλλά συνεχίζουμε και στο διάλειμμα εμείς. Και μόλις θυμηθήκαμε μια υπέροχη εμπειρία που είχαμε από κοινού μέσα στα πλαίσια της προσπάθειας που κάνεις από κοινού με τους συναδέλφους σου εδώ και 3 μήνες, 4 στο σχολείο για ένταξη των παιδιών στην ιδεολογία. Στην ιδεολογία κυρίως της διαφοροποίησης και της αποδοχής διαφορετικότητας. Θα σε αφήσω να μας το παρουσιάσεις εσύ για ποιο πράγμα ακριβώς μιλάω και αν θέλεις βοήθεια θα βοηθήσω. Να σε καλά. Βασικά το πράγμα που είχαμε αφήσει πίσω αναφορικά με το σχέδιο δράσης το οποίο υπάρχει στο σχολείο ήταν η ημερίδα που οργανώσαμε από κοινού με τον Κυπριακό Όμιλο Ενιαίας Εκπαίδευσης του Πανεπιστημίου Κύπρου στο συγκεκριμένο σχολείο το οποίο δουλεύω με τίτλο «Σέβομαι και αποδέχομαι τη διαφορετικότητα». Αυτό συνέβη και στα μέσα περίπου του σχεδίου δράσης στο σχολείο μου, διότι ήθελα τα παιδιά να είναι αρκετά προετοιμασμένα για να δεχτούν επίσκεψη από εθελοντές και εθελόντριες του Πανεπιστημίου Κύπρου, οι οποίοι θα έκαναν μαζί με τα παιδιά διάφορες δραστηριότητες. Πιο συγκεκριμένα, χωρίσαμε τα παιδιά σε 2 ηλικιακές ομάδες. Η 1η, 2η, 3η ήταν μαζί και η 4η, 5η, 6η μαζί. Υπήρχε ένας αρκετά μεγάλος αριθμός εθελοντών από τον Κυπριακό Όμιλο Ενιαίας Εκπαίδευσης, τον οποίο ξανά μοιράσαμε, έτσι ώστε να υπάρχουν άτομα σε κάθε ηλικιακή ομάδα. Οι μικρές ηλικίες, από 6 μέχρι 8 χρονών, είχαν ως στόχο να κάνουν αφήγηση παραμυθιού, βιωματικά παιχνίδια και δραματοποίηση των ίδιων των παιδιών με κουκλοθέατρο για ένα θέμα δικό τους, για ένα παραμύθι ξανά που αν τα παιδιά τα κατάφερναν θα είχε ξανά ως θέμα την αποδοχή του άλλου. Τα παιδιά από 4η μέχρι 6η, δηλαδή από 9 χρόνων μέχρι 11, είχαν ως θέμα να φτιάξουν αφίσες με θέμα τα ανθρώπινα δικαιώματα και να φτιάξουν και ένα βίντεο στο Movie Maker στο οποίο θα παρουσίαζαν ξανά θέματα ανθρωπίνων δικαιωμάτων αλλά και θέματα που αφορούσαν την ίδια τους την κοινότητα. Ο λόγος που επιλέχθηκαν αυτές οι συγκεκριμένες δραστηριότητες ήταν επειδή είχαν προηγηθεί
άλλα μαθήματα μέσα στο σχέδιο δράσης, τα οποία αποτελούσαν πλέον προϋπάρχουσα γνώση για τα παιδιά. Για παράδειγμα, για τα μεγάλα παιδιά, Τετάρτη με Έκτη, τα παιδιά είχαν ήδη μιλήσει για τα ανθρώπινα δικαιώματα στο μάθημα των Αγγλικών, είχαν ήδη κάνει τη φωτογραφική περιδιάβαση στην κοινότητα και είχαν συλλέξει αρκετές φωτογραφίες με το θέμα της προσβασιμότητας και είχαν ήδη επιλέξει 4 βασικά ανθρώπινα δικαιώματα με τα οποία θα ήθελαν να ασχοληθούν για να φτιάξουν την αφίσα. Και αυτά τα δικαιώματα ήταν η εκπαίδευση, το παιχνίδι, η ελεύθερη έκφραση και η προσβασιμότητα. Οπότε δημιουργήσαμε μια αρκετά καλά δομημένη ημερίδα. Οι εθελοντές ήρθαν στο σχολείο μας και οι εθελόντριες το πρώτο διάλειμμα, μετά το πρώτο διάλειμμα από τις 9 περίπου, 9.30 αν δεν κάνω λάθος, και ξεκινήσαμε αρχικά με μια παρουσίαση των παιδιών του σχολείου, στην παρουσία όλου του εκπαιδευτικού προσωπικού, όλων των εθελοντών και εθελόντριων και όλου του σχολείου. Ξεκινήσαμε με παρουσίαση των μεγάλων παιδιών στο θέμα της προσβασιμότητας και μετά χωριστήκαμε για να πραγματοποιηθούν οι δραστηριότητες που είχαμε προγραμματίσει. Ήταν μεγάλη μας χαρά που ήρθαν στο σχολείο θελοντές και εθελόντριες από τον Κυπριακό Όμιλο Ενιαίας Εκπαίδευσης. Φανερώνει τόσο το ότι μπορεί να υπάρξει συνεργασία στα πλαίσια της σχολικής μονάδας και της ακαδημαϊκής κοινότητας και δείχνει πως εκπαιδευτικοί μάχημοι και εκπαιδευτικοί ενδυνάμει, εκπαιδευτικοί μάλλον, ότι μπορούν να συνεργαστούν και να προσφέρουν πολύ θετικά αποτελέσματα στα πλαίσια ενός σχολείου. Το θετικό ήταν ότι είχαμε μια ημερίδα όπου τα παιδιά πέρασαν πάρα πολύ ωραία, τους δόθηκε η ευκαιρία να συναναστραφούν και να γνωρίσουν καινούργια άτομα. Οι δημιουργίες τους βρίσκονται στο σχολείο, έχουν αναρτηθεί μέσα στις τάξεις και έξω στην αυλή του σχολείου μας και πιστεύω ότι πλέον έχουν όντως στο μυαλό τους περισσότερο, πιο έντονα αυτά τα θέματα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, τα οποία θέλαμε να τους περάσουμε με την ημερίδα αυτή αλλά και με τις προηγούμενες δραστηριότητες που είχαν πραγματοποιηθεί στο σχολείο. Αξίζει να σημειώσω ότι λίγες μέρες μετά την ημερίδα είχαμε επισκεφτεί το Λεβέντιο Μουσείο για την έκθεση του Διαμαντή και τα παιδιά εντόπιζαν μέσα στην Ωνασαγόρου και στην είσοδο του μουσείου θέματα προσβασιμότητας και μου τα έλεγαν από μόνα τους. Αλήθεια, Πλέον το είχαν στο μυαλό τους, ακόμα και στις βόλτες που κάνουμε στο σχολείο μας, το έχουν στο μυαλό τους έντονα αυτό το πράγμα και μου λένε «Κυρία, εδώ υπάρχουν σκαγιά, άρα κάποιος δεν μπορεί να δει την έκθεση» ή «Κυρία, εδώ υπάρχει αυτό το μηχάνημα για να ανεβάζει ένα άτομο με αναπηρία, με κινητική αναπηρία μέσα στην έκθεση, υπάρχει ανελκυστήρας». Όλα αυτά τα εντόπιζαν και αυτό με χαροποιούσε ιδιαίτερα, γιατί έβλεπα ότι τα παιδιά ανέπτυσαν μία πιο κριτική στάση απέναντι στον κοινωνικό τους περίγυρο, τον οποίο πλέον δεν παίρνουν ως δεδομένο. Βρίσκουν δηλαδή, γνωρίζουν πώς να βρίσκουν τους τρόπους για να βελτιώνουν κάποια πράγματα. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Βεβαίως, είναι πάρα πολύ σημαντικό και από τη στιγμή που θα υπάρξει μια επανάληψη στο λόγο μου, αλλά ισχύει, από τη στιγμή που είναι το μέλλον αυτά τα παιδιά, νομίζω ότι μπορούμε να είμαστε αισιόδοξοι για το μέλλον, εάν έχουν και τέτοιους εκπαιδευτικούς φυσικά. Κάτι άλλο που θα ήθελα να σε ρωτήσω, Μύρια, είναι ότι θα ήθελα πολύ να μάθω για τη σχέση που έχει το σχολείο με την κοινότητα και εάν και κατά πόσο υπάρχει αλληλεπίδραση. Εφόσον από ό,τι γνωρίζω υπάρχει μια αρκετά καλή σχέση του συλλόγου των δασκάλων, του προσωπικού των εκπαιδευτικών με τον σύνδεσμο γονέων. Είμαστε ένα πολύ μικρό σχολείο, οπότε όλοι οι εκπαιδευτικοί γνωρίζουμε όλους τους γονείς όλων των παιδιών. Ακόμη και εγώ. Παρευρέθηκα και εγώ στη συνάντηση γονέων και πολύ συχνά έχουμε γονείς που επισκέπτονται το σχολείο, συζητούν μαζί μας για θέματα εκπαίδευσης αλλά και για άσχετα θέματα. Υπάρχει μια αρκετά έντονη ανταλλαγή πληροφοριών και απόψεων και αυτό είναι μια πολύ καλή βάση για να αναπτυχθεί περισσότερο αυτή η συνεργασία. Πιστεύω όμως ότι
Το πρόγραμμα δράσης, αν ήμουν περισσότερο καιρό στο σχολείο, θα προσπαθούσα αυτό το πρόγραμμα δράσης που γίνεται να επεκταθεί και στην κοινότητα. Η συνεργασία κοινότητας και σχολείου και γονέων είναι πολύ σημαντική σε θέματα ένταξης και ενιαίας εκπαίδευσης, καθώς επηρεάζοντας τις απόψεις των γονέων των παιδιών, ξανά μπορούμε άμεσα να επηρεάζουμε και τα ίδια τα παιδιά μας. Είμαστε σε αρκετά καλό επίπεδο, αλλά πιστεύω ότι χρειάζεται περισσότερη βελτίωση, όχι μόνο στο σχολείο που είμαι εγώ φέτος, αλλά γενικότερα σε όλα τα σχολεία. Αρκετά συχνά οι δάσκαλοι αμελούν αυτό το θέμα της συνεργασίας με τους γονείς, αλλά πιστεύω ότι είναι πολύ σημαντικό και δεν θα έπρεπε να το αμελούμε. Σίγουρα. Εγώ θα μείνω με το σύνολο αυτής της κουβέντας, με το σύνολο και το αποτέλεσμα που πήρα εγώ, το οποίο είναι από τη θεωρία στην πράξη και από την πράξη στη διάχυση της πράξης αυτής. Είναι πολύ σημαντικό αυτό για μένα και νομίζω και για τους ακροατές μας. Μύρια, πραγματικά χάρηκα πάρα πολύ για τη συζήτηση που είχαμε. Και εγώ. Στενοχωριέμαι πάρα πολύ που θα μας φύγεις, γιατί θα σε αποκαλύψω, ναι, τώρα. Μας φεύγεις πάλι. Πας Αγγλία. Για ποιο λόγο πας Αγγλία? Θα τα πεις όλα μόνη σου τώρα για να μάθεις. Να σε καλά. Ξανά. Αγγλία θα πάω για να δουλέψω σε ένα πανεπιστήμιο, στο Πανεπιστήμιο του Roehampton, ως ερευνητικό προσωπικό. Departmental Research Facilitator είναι η θέση. Τα κύρια καθήκοντα της θέσης είναι να παρέχεται εξειδικευμένη υποστήριξη στους ακαδημαϊκούς του τμήματος εκπαίδευσης του Πανεπιστημίου για τις ερευνητικές τους προτάσεις, να διενεργώ τη δική μου προσωπική έρευνα και να επιβλέπω και να ενισχύω την ερευνητική δραστηριότητα του τμήματος. Ο λόγος για τον οποίο επέλεξα να πάω στην Αγγλία, πέρα από τη δύσκολη οικονομική κατάσταση στην Κύπρο και την αβεβαιότητα που επικρατεί στον τομέα μας ως αντικαταστάτες εκπαιδευτικοί για να δουλέψουμε, είναι το ότι θα μου επιτρέψει να συνεχίσω να κάνω έρευνες και να εν συνεχεία αυτές οι έρευνες να συνεχίσουν να καθοδηγούν τη διδακτική μου πράξη. Θέλω να επιστρέψω πίσω στην Κύπρο, θέλω να συνεχίσω να δουλεύω ως εκπαιδευτικός, είναι μια δουλειά που με γεμίζει, διότι βλέπω άμεσα τα αποτελέσματα που μπορούν να υπάρχουν μέσα στα πλαίσια ενός σχολείου, μιας τάξης ή μέσα στους συναδέρφους μου. Και είναι αυτό που λες, ότι πάμε από τη θεωρία στην έρευνα, στην πράξη, στον αναστοχασμό, στη διάχυση των αποτελεσμάτων και ξανά πάλι από την αρχή. Να σου ευχηθούμε τα καλύτερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι σίγουρη ότι για ακόμη μια φορά θα μας βγάλεις ως προπρόσωπους, όλους μαζί. Το ελπίζω. Ελπίζω να επάξια να αντιπροσωπεύσω το πανεπιστήμιο μου και τις γνώσεις που έχω πάρει και να πάνε όλα καλά. Και να επανέλθεις δρυμύτερη. Ναι, αυτό είναι σίγουρο. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ, Αγγελική. Και καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και σε σένα. Εγώ ήρθε η ώρα να σας αποχαιρετήσω. Μια πολύ ωραία κουβέντα έφτασε στο τέλος της. Θα είμαστε και πάλι κοντά σας πολύ σύντομα. Καλό βράδυ. Ζω, άρα υπάρχω. Η 15ημερη εκπομπή του UCY Voice που πραγματεύεται ζητήματα αναπηρίας και των προεκτάσεών της στην κυπριακή κοινωνία. Δευτέρα 7 με 8 το βράδυ. Παρουσιάζει η Αγγελική Σιλούρη. Επιμέλεια Όμιλος Ενιαίας Εκπαίδευσης του Πανεπιστημίου Κύπρου.